Μάθημα 1. Ασφάλεια ποδηλασίας. Όταν κάνετε ποδήλατο, είναι σημαντικό να φοράτε πάντα κράνος και να ακολουθείτε τους κανόνες κυκλοφορίας. Απολύτως. Η ασφάλεια πρέπει να είναι πάντα πρώτη κατά την οδήγηση. Έχετε βιώσει ποτέ κοντινές κλήσεις ενώ κάνετε ποδήλατο? Ευτυχώς, δεν υπάρχουν σοβαρά ατυχήματα, αλλά είχα μερικές τρομακτικές στιγμές. Είναι καλό να το ακούς. Είναι πάντα σημαντικό να παραμένετε σε γρήγορση ενώ βρίσκεστε στο δρόμο. Ναι, ακόμη και απλά πράγματα όπως η σηματοδότηση μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ακριβώς. Οι οδηγοί εκτιμούν τη σαφή επικοινωνία από τους ποδηλάτες. Και βοηθά να διατηρούνται όλοι ασφαλείς στο δρόμο. Ας ενθαρρύνουμε τους φίλους μας να είναι πιο προσεκτικοί όταν κάνουν ποδήλατο. Μάθημα 2. Ταξίδια με προϋπολογισμό. Ήταν λογικές οι τιμές. Είμαι σε προϋπολογισμό για το επόμενο ταξίδι μου. Αυτή είναι μια μεγάλη ερώτηση. Είναι απαραίτητο να βρίσκετε καλές προσφορές όταν ταξιδεύετε. Ακριβώς. Δεν θέλω να ξοδεύω υπερβολικά, αλλά εξακολουθώ να θέλω μια υπέροχη εμπειρία. Έχετε κοιτάξει ακόμα συγκεκριμένους προορισμούς? Σκέφτομαι μερικά μέρη, αλλά πρέπει πρώτα να συγκρίνω τις τιμές. Αυτό είναι έξυπνο. Οι ιστότοποι μπορούν να σας βοηθήσουν να βρείτε οικονομικά καταλύματα και δραστηριότητες. Έχω ακούσει επίσης για ταξίδια εκτός εποχής για εξοικονόμηση χρημάτων. Ναι. Αυτή είναι μια φανταστική συμβουλή. Συνήθως ακολουθούν λιγότερα πλήθη και καλύτερες τιμές. Ας σκεφτούμε μαζί μερικές φιλικές προς τον προϋπολογισμό ταξιδιωτικές ιδέες. Μάθημα 3. Δημιουργία αναμνήσεων. Ακόμα και λούτρινα ζωάκια. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Νομίζω ότι θα αρχίσω να φτιάχνω το δικό μου σύντομα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα χειροποίητα αντικείμενα έχουν μια ιδιαίτερη γοητεία. Ακριβώς. Είναι ένας τρόπος να εκφράσεις τη δημιουργικότητα και να φτιάξεις κάτι μοναδικό. Επιπλέον, μπορείτε να τα εξατομικεύσετε όπως θέλετε. Έχετε κάποια συγκεκριμένα σχέδια στο μυαλό σας? Σκέφτομαι να φτιάξω ένα χαριτωμένο αρκουδάκι με διάφορα χρωματιστά υφάσματα. Αυτό ακούγεται αξιολάτρευτο. Θα ήθελα πολύ να δω την ολοκληρωμένη δημιουργία σας. Θα σας δείξω σίγουρα. Θα είναι ένα διασκεδαστικό έργο να δουλέψουμε μαζί. Ας μαζέψουμε υλικά και ας έχουμε μια μέρα χειροτεχνία σύντομα. Μάθημα 4. Job juggling. Πρέπει να παραδεχτώ ότι η διαχείριση των πάντων με τη δουλειά, με όλα αυτά και με όλους μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη. Πράγματι, είναι σαν να προσπαθείς να κάνεις ταχυδακτηλουργίες με φλεγόμενους πυρσούς ενώ οδηγείς ένα μονόκυκλο. Ακριβώς. Μια λάθος κίνηση, και όλα θα μπορούσαν να καταρρεύσουν με θεαματικό τρόπο. Συχνά αναρωτιέμαι πώς καταφέρνουν οι άνθρωποι να διατηρούν τη λογική τους μέσα σε τέτοιο χάος. Είναι ένα μυστήριο, πράγματι. Ίσως διαθέτουν κάποια μυστική υπερδύναμη που δεν γνωρίζουμε. Ή ίσως έχουν κατακτήσει την αρχαία τέχνη της στρατηγικής αναβλητικότητας. Ναι. Πιστεύω ότι αυτή είναι μια δεξιότητα που διδάσκεται στο διάσημο πανεπιστήμιο I will do it later. Νομίζω ότι μπορεί να είχα πάρει διδακτορικό σε αυτό τον τομέα. Συγχαρητήρια. Ελπίζω να συνοδεύετε από ένα απόθεμα καφέ για όλη τη ζωή. Μάθημα 5. Οικιακά είδη.
Μιλώντας για οικιακές προμήθειες, πιστεύω ότι εξαντλούμε τα απαραίτητα, όπως σαπούνι πιάτων και απορρυπαντικό πλυντηρίου. Α. Ναι. Φαίνεται ότι το πλυντήριο καταναλώνει απορρυπαντικό με ανησυχητικό ρυθμό. Πρέπει να έχει αναπτύξει μια διφάγα όρεξη με τον καιρό. Ίσως σχεδιάζει κρυφά να γίνει γνώστης του σαπουνιού. Δεν θα εκπλαγώ. Μπορώ ήδη να το οραματιστώ να φιλοξενεί πλούσια πάρτι με γεύση σαπουνιού. Ακριβώς. Καλώς ήλθατε στην αναψυχή μου, έλεγε, με φυσαλίδες να επιπλέουν. Και όλοι θα ήμασταν απλοί καλεσμένοι, προσπαθώντας αδέξια να εντυπωσιάσουμε το πλυντήριο με την επιλογή του απορρυπαντικού μας. Μπορώ ήδη να ακούσω τη μηχανή να κριτικάρει τις επιλογές μας. Αυτό είναι πολύ αρωματικό. Και σε αυτό λείπει το απαραίτητο ομό για ένα σωστό πλύσιμο. Ίσως θα έπρεπε να κάνουμε ένα ταξίδι στο κατάστημα πριν το πλυντηριό μας γίνει σνόπ του σαπουνιού. Μάθημα 6. Στοχασμένα δώρα. Τα δώρα που δείχνουν πόσο νοιάζεστε για τον άλλον είναι πραγματικά ξεχωριστά, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι η σκέψη πίσω από το δώρο που έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία από την τιμή. Χαίρομαι πολύ που άρεσε το δώρο του πατέρα μου φέτος. Ήταν ένα μικρό δείγμα εκτίμησης. Αυτό είναι υπέροχο να το ακούς. Τι του έδωσες τελικά? Του έκανα δώρο μια εξατομικευμένη κούπα με ένα αστείο απόσπασμα που χρησιμοποιεί συχνά. Μια απολαυστική επιλογή. Τίποτα δεν λέει, με νοιάζει, όπως μια κούπα που μπορεί να προκαλέσει ένα χαμόγελο κάθε πρωί. Ακριβώς. Πιστεύω ότι κάθε γουλιά καφέ πρέπει να έρχεται με μια πλευρά χιούμορ. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Λίγο γέλιο μπορεί να φωτίσει ακόμα και τα πιο σκοτεινά πρωινά. Επιπλέον, είναι μια συνεχής υπενθύμηση ότι το σκέφτεσαι. Μάθημα 7. Μοναδικές χειροτεχνίες. Αυτά είναι πολύ κοινά. Θέλω κάτι διαφορετικό για τη διακόσμησή μου. Καταλαβαίνω απόλυτα. Τι θα λέγατε για μια τοπική χειροτεχνία ή χειροποίητο κομμάτι? Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα μοναδικά αντικείμενα μπορούν πραγματικά να προσθέσουν χαρακτήρα σε έναν χώρο. Ακριβώς. Επιπλέον, η υποστήριξη των ντόπιων καλλιτεχνών είναι πάντα win-win. Έχετε δει κάποια ενδιαφέροντα κομμάτια πρόσφατα που σας τράβηξαν τα βλέμματα? Ναι, υπάρχει ένα τοπικό κατάστημα αγκιοπλαστικής που πουλά όμορφα χειροποίητα βάζα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Μου αρέσει η ιδέα να έχω ένα μοναδικό αντικείμενο. Προσθέτει μια ιστορία στο σπίτι σας, κάτι που λείπει από είδη μαζικής παραγωγής. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σε αυτό το κατάστημα. Θα ήθελα να βρω κάτι ιδιαίτερο. Μάθημα 8. Νοσηλευτικές προοπτικές. Κάποτε, το επάγγελμα της νοσηλευτικής δεν φαινόταν πολλά υποσχόμενο, σωστά? Όχι, πραγματικά δεν ήταν. Πολλοί το είδαν ως δουλειά χαμηλής κατάστασης. Οι μόνες αξιοσέβαστες νοσοκόμες ήταν συχνά εκείνες που εργάζονταν σε νοσοκομεία κύρους. Ακριβώς. Είναι ενδιαφέρον πώς έχουν αλλάξει οι αντιλήψεις με τα χρόνια. Πλέον, η νοσηλευτική θεωρείται ένα ζωτικό και αξιοσέβαστο επάγγελμα. Ναι. Οι άνθρωποι σέβονται την αφοσίωση και τη σκληρή δουλειά που καταβάλουν οι νοσηλευτές. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πως το επάγγελμα έχει εξελιχθεί και έχει κερδίσει την αναγνώριση. Δείχνει πραγματικά τη σημασία της φροντίδας για τους άλλους και τον αντίκτυπο που έχει.
Θα ήθελα πολύ να ακούσω περισσότερες ιστορίες για νοσοκόμες που έχουν επηρεάσει τον τομέα. Μάθημα 9. Περιπέτεια παρατήρησης άστρων. Σίγουρα, βρείτε ένα σημείο μακριά από τα φώτα της πόλης και φέρτε ένα τηλεσκόπιο ή κιάλια. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να απολαύσετε έναν καθαρό νυχτερινό ουρανό, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Τα αστέρια φαίνονται πολύ πιο ζωντανά όταν είστε μακριά από τη φωτορύπανση. Ανυπομονώ να δω τους αστερισμούς από κοντά. Είναι απίστευτο πόσα αστέρια είναι ορατά όταν βρίσκεστε σε μια σκοτεινή περιοχή. Και η πιθανότητα να εντοπίσετε ένα πεφταστέρι είναι συναρπαστική. Έχετε κάνει ποτέ μια ευχή σε ένα? Ναι, έχω. Είναι μαγικό να το κάνεις κάτω από τα αστέρια. Ας σχεδιάσουμε σύντομα μια νύχτα αστεριών. Θα μπορούσε να είναι μια υπέροχη εμπειρία. Μάθημα 10. Λύθη. Το να ξεχάσουμε κάτι μπορεί να συμβεί στον καλύτερο από εμάς, υποθέτω. Πράγματι. Είναι σχεδόν μια ιεροτελεστία μετάβαση στην ενηλικίωση, έτσι δεν είναι? Τη μία στιγμή έχεις αυτοπεποίθηση και την άλλη αμφισβητείς τη μνήμη σου. Πολύ σωστά. Τι ήταν αυτό που έπρεπε να θυμάμαι, τέλος πάντων? Αυτή είναι η ερώτηση των $1.000.000. Ίσως θα έπρεπε να ξεκινήσουμε μια ομάδα υποστήριξης της λύθης. Γεια σας, με λένε Άννα και ξέχασα τη λίστα με τα παντοπολία μου για τρίτη φορά αυτή την εβδομάδα. Καλώς ήρθες, Άννα. Είσαι ανάμεσα σε φίλους που καταλαβαίνουν την κατάστασή σου. Νομίζω ότι άφησα τα λογικά μου στο κατάστημα, μαζί με τη λίστα μου. Φαίνεται ότι έχουμε αρκετή κομική ομάδα υποστήριξης που σχηματίζεται εδώ. Μάθημα 11. Σχεδιασμός ταξιδιού. Πιστεύω ότι είναι συνετό να μείνετε τουλάχιστον 3 έως 4 ημέρες σε κάθε πόλη, καθώς αυτό δίνει αρκετό χρόνο για να εξερευνήσετε. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό σημείο. Η διασύνη μέσα από μέρη συχνά οδηγεί σε χαμένες εμπειρίες. Πράγματι. Δεν μπορεί κανείς να εκτιμήσει πραγματικά μια πόλη σε 1 ή 2 μέρες. Είναι σαν να προσπαθείς να απολαύσεις ένα γκουρμέ γεύμα σε μια μπουκιά. Πολύ σωστά. Κάθε πόλη έχει τη δική της μοναδική γεύση που απαιτεί χρόνο για να αφομοιωθεί. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις γαστρονομικές απολαύσεις που περιμένουν να τις ανακαλύψετε. Ακριβώς. Και ας μην ξεχνάμε την τοπική κουλτούρα που μπορεί κανείς να βιώσει μόνο με το χρόνο. Ίσως θα έπρεπε να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε την επόμενη περιπέτειά μας με αρκετό χρόνο για εξερεύνηση. Μια υπέροχη ιδέα. Οραματίζομαι ήδη τα αξιοθέατα που θα δούμε. Μάθημα 12. Περιπέτειες στο πάρκο. Ναι, υπάρχει ένα μεγάλο πάρκο ακριβώς απέναντι από το καφέ. Τέλειος. Μπορείτε να μου πείτε αν είναι ανοιχτό τα Σαββατοκύριακα? Πιστεύω ότι είναι, και συχνά φιλοξενεί διάφορες εκδηλώσεις που κάνουν απολαυστικά απογεύματα. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Μπορώ ήδη να μας οραματιστώ να απολαμβάνουμε ένα υπέροχο πικνίκ εκεί. Πράγματι. Ίσως θα μπορούσαμε να φέρουμε μαζί ένα φρίσμπι για λίγη ανάλαφρη διασκέδαση. Ελπίζω οι δεξιότητές μου να έχουν βελτιωθεί από την τελευταία μας προσπάθεια. Ναι. Η μεγάλη καταστροφή του φρίσμπι του περασμένου καλοκαιριού εξακολουθεί να φέρνει ένα γέλιο. Το θυμάμαι καλά. Πιστεύω ότι καταλήξαμε να παίζουμε περισσότερο dodgeball παρά frisbee. Όντως. Ίσως ανακαλύψαμε ένα νέο άθλημα θέλά μας.
Μάθημα 13. Συναρπαστικά σχέδια. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε αρχίσει να εξετάζετε τις επιλογές. Ναι, σκοπεύω να περάσω τη μέρα δοκιμάζοντας διάφορα ρούχα για την επερχόμενη εκδήλωση. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι πάντα ευχάριστο να δίνεσαι για μια ειδική περίσταση. Πράγματι. Θεωρώ ότι η δοκιμή ρούχων μπορεί να είναι εκπληκτικά θεραπευτική. Και συχνά οδηγεί σε απροσδόκητες ανακαλύψεις μόδας. Ακριβώς. Μπορεί να καταλήξω σε κάτι που δεν είχα καν σκεφτεί ποτέ. Αχ, η συγκίνηση του απροσδόκητου. Είναι σαν κυνήγι θησαυρού. Ακριβώς. Και ποιος ξέρει, μπορεί να βρω το τέλειο ζευγάρι παπούτσια για να ταιριάξω. Τελικά τα παπούτσια μπορούν να φτιάξουν ή να σπάσουν ένα ρούχο. Μάθημα 14. Παρατήρηση πουλιών. Υπολογίστε με για την περιοδεία παρατήρησης πουλιών. Πάντα με εγωίτευαν τα πουλιά. Αυτό είναι υπέροχο. Τα πουλιά είναι τόσο αξιόλογα πλάσματα με τα χρώματα και τα τραγούδια τους. Πράγματι. Θεωρώ απίστευτο πως κάθε είδος έχει τα δικά του μοναδικά χαρακτηριστικά. Απολύτως. Είναι σαν να παρακολουθείς την ίδια την τέχνη της παράστασης της φύσης. Ανυπομονώ να τα παρατηρήσω στο φυσικό τους περιβάλλον. Ίσως μάλιστα εντοπίσουμε κάποια σπάνια ήδη κατά τη διάρκεια της περιπέτειάς μας. Θα φέρω οπωσδήποτε τα κιάλια μου, καθώς σκοπεύω να τα δω όλα από κοντά. Εξαιρετική ιδέα. Είμαι βέβαιος ότι θα ενισχύσει την εμπειρία μας πάρα πολύ. Και ας μην ξεχνάμε να τεκμηριώσουμε τις παρατηρήσεις μας. Ίσως ανακαλύψουμε κάτι νέο. Μάθημα 15. Ακραίες θερμοκρασίες. Με τις θερμοκρασίες που μερικές φορές φτάνουν τους αρνητικούς 40 βαθμούς Κελσίου, πρέπει κανείς να ντυθεί κατάλληλα. Πράγματι. Είναι επιτακτική ανάγκη να μαζευτείτε σαν marshmallows σε τέτοιες ψυχρές μέρες. Συχνά αναρωτιέμαι πώς καταφέρνουν οι άνθρωποι να μένουν ζεστοί σε τόσο ακραίες συνθήκες. Είναι μια μορφή τέχνης, πραγματικά. Στρώματα επιστρωμάτων είναι το κλειδί για την επιβίωση. Πολύ σωστά. Κάποιος πρέπει να μοιάζει με έναν μοντέρνο αλλά λειτουργικό χιονάνθρωπο. Και μην ξεχνάτε ένα καλό ζευγάρι μπότες. Τα κρυοπαγήματα δεν είναι ευχάριστη εμπειρία. Μπορώ μόνο να φανταστώ πως θα πλοηγούσε κανείς τον κόσμο αποφεύγοντας τα μπαλώματα πάγου. Γίνεται ένα είδος μπαλέτου, έτσι δεν είναι? Ένα παγωμένο μπαλέτο όπου ένα λάθος βήμα θα μπορούσε να οδηγήσει σε μια άχαρη πτώση. Μάθημα 16. The Forest Trail. Όχι, δεν έχω. Μπορείτε να μου πείτε περισσότερα γι' αυτό? Ονομάζεται The Forest Trail και φημίζεται για το εκπληκτικό του τοπίο. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι μπορεί να περιμένει κανείς να δει κατά μήκος του μονοπατιού? Περιμένετε να συναντήσετε μεγαλοπρεπή δέντρα, ζωντανή άγρια ζωή και ίσως ακόμη και έναν κρυμμένο καταράκτη. Ένας κρυμμένος καταράκτης, τώρα έχει στην προσοχή μου. Ναι. Είναι το τέλειο μέρος για πικνίκ ή απλά για να απολαύσετε την ομορφιά της φύσης. Μπορώ ήδη να μας οραματιστώ να χαλαρώνουμε δίπλα στο νερό, να απολαμβάνουμε την ηρεμία. Και μην ξεχνάτε την ευκαιρία για μερικές εκπληκτικές φωτογραφίες. Θα ήταν παράληψη να παραμελήσω την κάμερά μου σε μια τέτοια περιπέτεια.
Μάθημα 17. Work Gelgind. Δεν μπορώ να παραπονεθώ για τη δουλειά. Πώς σε αντιμετωπίζει? Ήταν αρκετά ταραχώδης, αλλά δεν μπορώ να παραπονεθώ. Φαίνεται ότι οδηγούμε και οι δύο στο τρενάκι των προθεσμιών και των συναντήσεων. Πράγματι. Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν η κατανάλωση καφέ μου έχει φτάσει σε ολυμπιακά επίπεδα. Πιστεύω ότι μπορεί να έχετε μεγάλες πιθανότητες να κερδίσετε το χρυσό μετάλλιο στην πρόσληψη καφεΐνης. Αυτό θα ήταν ένα αξιοσημείωτο επίτευγμα, πράγματι. Ίσως θα έπρεπε να πάρω ένα τρόπαιο. Ένα τρόπαιο σε σχήμα φλιτζάνι καφέ θα ήταν τέλειο. Ναι. Θα συμβόλιζε αφοσίωση και μια ελαφρώς νευρική προσωπικότητα. Μια κατάλληλη αναπαράσταση της σύγχρονης επαγγελματικής ζωής, δεν συμφωνείτε? Μάθημα 18. Το ταξίδι της Αμερικής. Το ταξίδι της Αμερικής είναι μια συναρπαστική ιστορία της υπόσχεσης που αναζητήσαμε σε μια νέα γη. Πράγματι. Είναι σαν ένα μεγάλο παραμύθι γεμάτο περιπέτειες και όνειρα. Η υπόσχεση που αναζητήσαμε έχει εξελιχθεί, ωστόσο παραμένει φάρος για πολλούς. Ναι, και φαίνεται ότι σε κάθε γενιά, οι άνθρωποι συνεχίζουν να κυνηγούν αυτήν την υπόσχεση. Πολύ σωστά. Λες και η ίδια η γη ψιθυρίζει ιστορίες ελπίδας σε όσους ακούνε. Και τι όμορφη ιδέα είναι να πιστεύουμε ότι μπορούμε να βρίσκουμε συνεχώς νέες υποσχέσεις. Απολύτως. Μας υπενθυμίζει ότι κάθε βήμα προς τα εμπρός μπορεί να οδηγήσει σε κάτι εξαιρετικό. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι η ζωή είναι ουσιαστικά μια σειρά από υποσχέσεις που περιμένουν να εκπληρωθούν. Ένας ποιητικός τρόπος να δούμε τα ταξίδια μας, πράγματι. Ας αγκαλιάσουμε την περιπέτεια που έχουμε μπροστά μας. Μάθημα 19. Δυνατά και αδυναμίες. Όταν συζητάτε τις αδυναμίες, είναι σημαντικό να τονίζετε και τα δυνατά σας σημεία. Πράγματι. Είναι σαν να παρουσιάζει κανείς μια ισορροπημένη άποψη για τον εαυτό του, προβάλλοντας και τις δύο πλευρές. Ναι. Θεωρώ ότι η αναφορά περιοχό για βελτίωση παράλληλα με τα δυνατά σημεία δείχνει ανάπτυξη. Ακριβώς. Δείχνει ότι κάποιος όχι μόνο γνωρίζει τους περιορισμούς τους, αλλά είναι επίσης προορατικός. Πιστεύω ότι δείχνει επίσης αυτοπεποίθηση και αυτογνωσία. Απολύτως. Χρειάζεται θάρρος για να αναγνωρίσει κανείς τις αδυναμίες του με επικοδομητικό τρόπο. Και μπορεί να οδηγήσει σε ανεκτήμητες ευκαιρίες για προσωπική και επαγγελματική εξέλιξη. Ναι. Κάθε αδυναμία είναι απλώς ένα σκαλοπάτι προς μεγαλύτερες δυνάμεις. Ας θυμηθούμε να αγκαλιάζουμε τις ατέλειες μας ενώ γιορτάζουμε τα μοναδικά μας ταλέντα. Μάθημα 20. Εθιμοτυπία γυμναστικής. Ο κώδικας για το γυμναστήριο είναι αρκετά απλός. Συνιστάτε να φοράτε κατάλληλη ενδυμασία προπόνησης. Αυτή είναι σίγουρα σοφή συμβουλή. Η άνεση είναι το κλειδί όταν συμμετέχετε σε σωματικές δραστηριότητες. Πράγματι. Έχω μάθει με το δύσκολο τρόπο ότι το να φοράς τζιν δεν είναι κατάλληλο για σκουότς. Αχ, το περιβόητο περιστατικό squat in jeans. Μια κλασική ιστορία ατυχιών στο γυμναστήριο. Ναι. Ο αγώνας ήταν πραγματικός και πιστεύω ότι η αξιοπρέπεια μου υπέφερε σημαντικά. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Μπορεί να έχετε ξεκινήσει ακούσια μια νέα τάση προπόνησης. Το The Squat and Slide θα μπορούσε να είναι η επόμενη viral αίσθηση.
Μακάρι να μπορούσαμε να το πουλήσουμε. Θα ήμασταν θρύλοι του γυμναστηρίου. Θα επιμείνω στο σωστό ντύσιμο από εδώ και πέρα. Ευχαριστώ πολύ. Μάθημα 21. Ταξιδεύοντας με κατοικίδια. Γεια σου. Ταξιδεύετε με κατοικίδιο? Ναι, είμαι. Ο σκύλος μου έρχεται μαζί μου σε αυτή την περιπέτεια. Αυτό είναι υπέροχο. Τα σκυλιά κάνουν υπέροχους ταξιδιωτικούς συντρόφους. Πράγματι. Είναι σαν γούνινα μικρά δεμάτια χαράς, πάντα πρόθυμοι για νέες εμπειρίες. Μπορώ μόνο να φανταστώ τη διασκέδαση που θα έχει ο σκύλος σας εξερευνώντας νέα μέρη. Ναι. Πιστεύω ότι θα θεωρεί κάθε νέο πάρκο Λούνα Πάρκ. Και κάθε άγνωστος που θα συναντήσει θα είναι ένας πιθανός φίλος, υποθέτω. Απολύτως. Ο ενθουσιασμός του είναι μεταδοτικός. Είναι δύσκολο να μην χαμογελάς γύρω του. Φαίνεται ότι έχετε ενσωματωμένο παγοθραυστικό για κάθε περίπτωση. Μάθημα 22. Ανατολή και Δύση του ηλίου. Το φαράγγι είναι ιδιαίτερα εκπληκτικό την Ανατολή και τη Δύση του ηλίου. Δεν συμφωνείτε? Απολύτως. Ο τρόπος που τα χρώματα χορεύουν στους βράχους κόβει την ανάσα. Είναι σαν η φύση να ζωγραφίζει ένα αριστούργημα μπροστά στα μάτια μας. Πράγματι. Πιστεύω ότι αυτές οι στιγμές μας θυμίζουν την ομορφιά των φευγαλαίων εμπειριών. Και με το φαράγγι να είναι τόσο βαθύ, το κλίμα αλλάζει σημαντικά όσο προχωράτε. Ναι. Είναι συναρπαστικό πως διαφορετικά επίπεδα μπορούν να δημιουργήσουν διαφορετικά περιβάλλοντα. Μπορώ μόνο να φανταστώ την ποικιλία χλωρίδας και πανίδας που μπορεί να συναντήσει κανείς. Είναι σαν να μπαίνεις σε έναν διαφορετικό κόσμο με κάθε βήμα που κάνεις. Ας βάλουμε στόχο να παρακολουθήσουμε την ομορφιά του φαραγγιού τόσο την αυγή όσο και το σούρουπο. Μάθημα 23. Τέλεια προπόνηση. Απολύτως. Τα πήγες στις τζούπιες, τα σκουότς, τα λάντζες και οι σανίδες θα ήταν τέλεια για αυτή την προπόνηση. Πράγματι. Είναι μια καλά στρογγυλεμένη ρουτίνα που στοχεύει πολλές μυϊκές ομάδες. Θεωρώ ότι οι ασκήσεις με σωματικό βάρος είναι απίστευτα αποτελεσματικές και απαιτούν ελάχιστο εξοπλισμό. Ακριβώς. Μπορούν να γίνουν σχεδόν οπουδήποτε, καθιστώντας τα αρκετά βολικά. Επιπλέον, μπορεί να είναι αρκετά διασκεδαστικά όταν γίνονται σε ομαδικό περιβάλλον. Οραματίζομαι έναν τυχαίο αγώνα πίεσης να συμβαίνει. Ναι. Και το αναπόφευκτο γέλιο που ακολουθεί καθώς οι άνθρωποι πασχίζουν να συμβαδίσουν. Το γυμναστήριο πρέπει πάντα να περιλαμβάνει μια απότομη διασκέδαση, δεν νομίζετε? Απολύτως. Ας δεσμευτούμε να κάνουμε τις προπονήσεις μας ευχάριστες και ελκυστικές. Μάθημα 24. Περιπέτειες αγορών. Γεια σου. Έχετε ψωνίσει ρούχα τελευταία? Ναι, πήγα το περασμένο Σαββατοκύριακο και βρήκα μερικά υπέροχα κομμάτια. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι ανακαλύψατε κατά τη διάρκεια των αγορών σας? Έπεσα πάνω σε ένα εντυπωσιακό φόρεμα που απλά δεν μπορούσα να αντισταθώ. Ένα φόρεμα, λέτε. Μπορώ ήδη να σε φανταστώ εκθαμβωτική μέσα σε αυτό. Σας ευχαριστώ. Πιστεύω ότι θα είναι τέλειο για το επερχόμενο γκαλά. Το γκαλά. Πρέπει να πω ότι η γκαρνταρόμπα σας διαμορφώνεται όμορφα.
Προσπαθώ να εξυψώσω το στυλ μου, ένα κομμάτι τη φορά. Ένα αξιέπαινο γκολ. Ίσως θα μπορούσατε να μου μεταδώσετε κάποια σοφία για τη μόδα. Μάθημα 25. Lost and Found. Ναι, έχουμε μια υπηρεσία χαμένη και βρέθηκε στο ξενοδοχείο. Πώς μοιάζει η τσάντα σας? Είναι ένα έντονο κόκκινο σακίδιο με μερικά μοναδικά μπαλώματα ραμμένα πάνω του. Αυτό ακούγεται διακριτικό. Θα πρέπει να είναι εύκολο να εντοπιστεί ανάμεσα στους συνήθεις υπόπτους. Το ελπίζω σίγουρα. Δεν θα ήθελα να το σκεφτώ περιπλανόμενος μόνο στο ξενοδοχείο. Μη φοβάσαι. Θα προσέχω το περιπετειώδες σακίδιο σας. Σας ευχαριστώ. Θα σας ήμουν πολύ ευγνώμων αν μπορούσατε να βοηθήσετε στην αναζήτηση. Θεωρήστε το ως αποστολή μου. Θα είμαι ο detective που θα κυνηγήσει την εξαφανισμένη τσάντα. Με την οξυδερκή σου προσοχή στη λεπτομέρεια, πιστεύω ότι έχουμε καλές πιθανότητες. Μαζί, θα αποκαλύψουμε το μυστήριο του περιπλανόμενου σακιδίου. Μάθημα 26. Αναζήτηση καθοδήγησης. Η έβρεση ενός μέντορα ή ενός συμβούλου για να μιλήσετε είναι πραγματικά μια εξαιρετική ιδέα. Συμφωνώ απόλυτα. Το να έχεις κάποιον να σε καθοδηγήσει μπορεί να κάνει μια σημαντική διαφορά. Είναι σαν να έχεις μια πηξίδα που σε δείχνει προς τη σωστή κατεύθυνση. Ακριβώς. Η καθοδήγηση από έμπειρα άτομα μπορεί να βοηθήσει στην πλοήγηση στις προκλήσεις. Επιπλέον, συχνά παρέχουν πληροφορίες που μπορεί να παραβλέψουμε οι ίδιοι. Ναι. Οι προοπτικές τους μπορεί να είναι ανεκτήμητες όταν αισθανόμαστε χαμένοι. Πιστεύω ότι είναι απαραίτητο να αναζητήσουμε σοφία από εκείνους που έχουν περπατήσει το μονοπάτι πριν από εμάς. Πράγματι. Είναι μια σοφή επένδυση στην προσωπική και επαγγελματική μας ανάπτυξη. Ας δεσμευτούμε να βρούμε μέντορες που μπορούν να μας εμπνεύσουν και να μας υποστηρίξουν. Μάθημα 27. Έξυπνες αγορές. Συνήθως το αγοράζω από το κατάστημα για να εξοικονομήσω χρήματα. Αυτή είναι μια σοφή επιλογή. Κάθε δεκάρα μετράει, ειδικά στη σημερινή οικονομία. Πράγματι. Εξάλλου, μου αρέσει να εξερευνώ τους διαδρόμους για κρυμμένους πολύτιμους λίθους. Αχ, η συγκίνηση της ανακάλυψης ενός νέου αγαπημένου αντικειμένου. Είναι σαν κυνήγι θησαυρού. Ακριβώς. Κάποτε βρήκα ένα υπέροχο σνακ που έγινε αμέσως αγαπημένο. Τι ήταν? Με ιντριγκάρει. Ήταν ένα μοναδικό μείγμα μπαχαρικών σε ψητά ρεβίθια. Αρκετά εθιστικό, πρέπει να πω. Ακούγεται απολαυστικό. Θα πρέπει να το προσέχω την επόμενη φορά. Δεν θα το μετανιώσεις. Είναι μια υγιεινή εναλλακτική στα παραδοσιακά σνακ. Μάθημα 28. Προετοιμασία. Τότε, υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που θα θέλατε να συμπεριλάβουμε στο ριστόκ. Λοιπόν, πιστεύω ότι πρέπει να σκεφτούμε να προσθέσουμε περισσότερα σνακ στη λίστα. Σνακ, λέτε. Μιλάμε για υγιεινές επιλογές σε απολαυστικές λιχουδιές. Γιατί όχι ένας απολαυστικός συνδυασμός και των δύο, η ισορροπία είναι απαραίτητη. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ίσως μερικές μπάρες φρούτων και ξηρών καρπών μαζί με κουλούρια καλυμμένα με σοκολάτα. Ναι. Αυτό θα εξυπηρετούσε τόσο τους ανθρώπους που έχουν επίγνωση της υγείας, όσο και εκείνους που έχουν γλυκοδόντι.
Σοφή στρατηγική πράγματι. Εξασφαλίζει ότι κανείς δεν αισθάνεται αποκλεισμένος κατά τη διάρκεια του σνακ. Ακριβώς. Και ας μην ξεχνάμε μερικά δροσιστικά ποτά για να συνοδεύσουμε τα σνακ μας. Θα φροντίσω να συμπεριλάβω μια ποικιλία από χυμούς και αφρόδι νερά. Μάθημα 29. Ανταλλαγή νομισμάτων. Είναι συνετό να συγκρίνετε τις τιμές πριν αποφασίσετε για ένα ανταλλακτήριο. Απολύτως. Το τελευταίο πράγμα που θέλει κανείς είναι να χάσει πολύτιμα κεφάλαια. Πράγματι. Κάποτε έπεσα θύμα μιας κακής συναλλαγματικής ισοτιμίας και ήταν αρκετά απογοητευτικό. Αυτό ακούγεται ατυχές. Τι συνέβη? Απλώς δεν έκανα την εργασία μου και κατέληξα με λιγότερα δολάρια από όσα περίμενα. Το μάθημα που πήραμε, υποθέτω. Πράγματι. Τώρα πάντα ελέγχω πολλαπλές τιμές πριν πάρω οποιασδήποτε αποφάσεις. Αυτή είναι μια συνετή προσέγγιση. Θαυμάζω την οικονομική σας επαγρύπνηση. Σας ευχαριστώ. Είναι απαραίτητο να προστατεύει κανείς τα χρήματα που έχει κερδίσει με κόπο. Μάθημα 30. Μουσικές γεύσεις. Οι άνθρωποι έχουν διαφορετικά γούστα στη μουσική. Μερικά άτομα προτιμούν τη ροκ μουσική. Πολύ αλήθεια. Ενώ εκτιμώ έναν καλό ροκ ύμνο, η καρδιά μου βρίσκεται με κλασικές μελωδίες. Αχ, η κομψότητα της κλασικής μουσικής. Σίγουρα προσθέτει μια πινελιά πολυπλοκότητας. Πράγματι. Αλλά πρέπει να ομολογήσω ότι μια καλή ροκ συναυλία μπορεί να είναι συναρπαστική. Τίποτα δεν συγκρίνεται με την ενέργεια μιας ζωντανής παράστασης, ανεξάρτητα από το είδος. Ακριβώς. Είναι σαν να είσαι μέρος μιας συλλογικής εμπειρίας που ξεπερνά τις λέξεις. Είναι συναρπαστικό πως η μουσική μπορεί να προκαλέσει τόσο δυνατά συναισθήματα στον καθένα μας. Ναι. Μας ενώνει ενώ ταυτόχρονα επιτρέπει στην ατομικότητά μας να λάμψει. Ίσως θα έπρεπε να δημιουργήσουμε μια λίστα αναπαραγωγής που να συνδυάζει τα αγαπημένα μας.